Τι έχουμε τα στράτοπα, τι έχουμε τα βρία, έκαυσαν και μαντζανε και τεμόν την καρδία. Εφέκαμα τα και τι όμορφα μερίσαν. Όταν υπέρνανε στην ίσια. Ναι, το χώρο χόρευανε. Και έρχομαι πάντε μορφή, πίστε τη μασέαν ιαραμάν. Τα τέτοια, πίστε τη μασέαν. Ναι. Στις περήφανα πουλάκια που πετάτε πιο ψηλά, κι αν θα πάτε στην Ελλάδα χαιρετήματα πολλά. Κι αν θα δείτε τη μανούλα μου, πες την πως σκοτώθηκα, με σκοτώσαν τον γαϊνιανό στη Σαγκύρα στα βουνά. Και μου θάψαν τον γαϊνιανό, δίχως άλτη και παπά. Άφησα γυναίκα χείρα και παιδάκια όρφανα, που γυρίζουνε στους δρόμους πεινασμένα και υγιεινά. Κι όσα χρήματα κι αν έχεις να τα δώσ' στον βασιλιά, για να φτιάξουνε κανόνια και χτυπούνε την τουρκιά. Καράβι, καραβάκι που πας γυαλό, γυαλό, κι αν είστε για την πόλη, σταθούν να έρθω κι εγώ. Δεν είμαι για την πόλη, ούτε για τα νησιά, μόνο είμαι για την Κρήτη, για τα γλυκά κρασιά. Κατέβα κρασοπούλα και κέραμας κρασιά, εμάς τα παλικάρια, τη Κρήτη στα παιδιά. Τη Κρήτη στα παιδιά πολεμούσανε, όλων των καιρών πολεμούσανε. Γράφτε. Έλα, έλα μορφούλα μου, έλα, με κάψες καρδιά μας τώρα. Πες μου πως σε αγαπώ, να τα δώσω όλα σένα. Ύστερα, γιατί τυχαίνει τέτοιο πράγμα. Ναι. Όπου δεν είναι μόνοι, όλα λέω. Άμα, όταν θες να τα θυμηθείς δεν τα θυμάσαι. Όταν κοιθέτεις μανάχων έρτε. Α, κάπως θα το κάνεις, Ισάκ. Κάπως θα το κάνεις. Κυρία Παρθένα, κάνα ποντιακό. Τι θέλεις? Ποντιακό, τεμέτερον. Κι εγώ ποντιακά κύπαξε. Α, το τώρα είναι ελληνικό. Έλα, έλα ομορφούλα. Αυτό ποντιακό είναι. Ναι. Ναι. Έλα, έλα, μορφούλα μου, έλα. Μη κάψες καρδιά μας τώρα. Πες μου πως σε αγαπώ, να τα δώσω όλα σε ένα κρασάκι. Ναι. Με αυτό το ποτήρι μη σηκωνόμαστε. Με αυτό το ποτήρι έτσι. Και εκεί τραγουδούσαμε. Κυριότερο να ήταν συγγενό. Ναι. Εκεί και ελληνικά και ρωσικά και τι όλα. Κυρία Παρθένα, οι οργανοπαίκτες, τι ήταν εκεί, λύρα έπαιζανε και μετζέ. Εμείς τότε και λύρα είχαμε, ύστερα ήρθαν από την Ελλάδα τα μπουζούκια. Ναι, αλλά εσείς παραδοσιακά που κάνατε και τους γάμους και τα γλέντια με την κεμεντζέ, Ναι. είχε αγγείο τουλούμ το λέγανε. Είχαν, αλλά εμείς στο χωριό μας δεν είχαμε. Δεν είχατε. Ήτανε. Είχε τουλούμ. Ήτανε. Τουλούμ έλεγατε, διώξαμε αγγείο. Αγγείο μπάλεγανε, μερικοί τουλούμπα έλεγαν. Ναι, Ναι. Είχαμε. ναι. Είχαμε, άμα. Ζουρνά έπαιζανε, ζουρνά. Αυτό είναι, με αυτό. Ζουρνά είναι μόνο, το τουλούμ είναι με το πρόβατο που κάνανε. Παγαμάκι. Τέτοιο. Ζουρνά είναι αυτό. Είχαμε. Είχανε ζουρνά, και με εκείνο το ζουρνά το χώρουσε χορεύανε. Σε εμάς δεν ήταν, σε άλλα χωριά. Σε άλλα χωριά ήτανε. Δεν είχαμε. Εσείς μανάχο με την Κεμεντζέ. Ναι, ναι. Με την Κεμεντζέ, ναι. Και τώρα ύστερα τα δίπλα μου κάνανε γάμους. Εδώ ήρθανε παιδιά και έφερανε μπουζούκια. Αχ, με εκείνα τα μπουζούκια. Χαρά ανεβηκάμε. Στην πατέρα στην την άλλη. Σας άρεζανε.
Ναι. Ναι. Έπαιζαν άλλο το όργανα, έπαιζαν. Ταούλ είσαι, ταούλ. Το ταβούλ. Οπότε Ταούλ και όταν μικρή ήμουνα, μεγάλο σαπάκι ένας είχε τόσο κύμπαλο που χτυπούσε, Ναι. σου τα χόρευανε και με την κενεντζέ, όπως η κενεντζέ και εκείνος περίεργανε. Ναι. Ναι. Άλλον το όργανο είχε και με τζέ και το ταούλ. Α, τα ήτανε Ναι. πρώτο. Ναι. Και Με- ύστερα, Έπαιζαν και με τα ακορντεόν. Γιο. Ακορντεόν. Καλώς. Ναι. Ναι. Είχε. Εγώ Με τη λύρα παίζανε με τα ακορντεόν ή τα ακορντεόν ήταν μετά. μαζί παίζανε. Ναι. Εγώ έχω δύο ανέψια. Ναι. Ο ένας είναι στην Καλαμαριά και ο άλλος είναι στη Σταυρόπολη. Ναι. Αυτοί είναι δάσκαλοι. Ναι. Και αυτοί με τα καρδιόνια μάθησαν παιδιά. Αχα. Παίζουνε, το έχουνε. Παίζουν το, ακόμα παίζουνε. Όχι να παίζουνε κάπου, αλλά έχουν τα όργανα. Τα όργανα. Και όποτε θέλουν παίζουνε. Μάλιστα. Αυτοί τι ηλικία έχουνε. 30 χρόνια. Α, μικρή είναι. Τι είναι αυτή, εγγόνια σου είναι. Και αδελφού μου είναι. Τα αδερφού τα εγγόνια. Ο Ινός του αδελφού μου και το άλλο του αδελφού. Ναι. Πολύ Ο ωραία. ένας πιο μεγάλος είναι από τον άλλο. Αυτοί τι παίζουνε ποντιακά. Ναι. Αυτά με τα καρδιόνια παίζανε. Με τα ακορντεόν παίζουνε ποντιακά. Από πού έμαθανε. Ήταν τέτοιος σύλλογος που εκεί τους πέρανε και εκεί μαθαίνανε. Α, από εκεί μάθανε. Ναι. Μάλιστα. Αυτοί παιδιά ήρθαν από εκεί. Μικροί δεν ήταν ήρθανε. Οπότε ήρθανε. Ναι. Όταν ήρθαν από το Σοχούμι εδώ. Από το Ζοχούμι. Όχι, είχαν τα παιδιά τους. Αλλά μεγάλα δεν ήσανε. Ναι. Κλαρίνο έπαιζε εκεί. Με το κλαρίνο έπαιζανε ποντιακά. Ήταν, αλλά οι δικοί μας δεν τα είχαν. Δεν το είχανε. Κλαρίνο, ναι. Εσείς θέλατε λύρα Ναι, και μεντζέ. ναι. Και ύστερα τα καρδιόνια είχαμε. Ναι. Και με τα κορντεόν και με τη λύρα μαζί χόρευατε. Ναι. Τα ίδιους χορούς και Τα τα λοιπά. μπουζούκια και τα μπουζούκια. Ναι, αλλά ήταν στο λαϊκό, όχι στο ποντιακό. Έτσι δεν είναι. Ισακ. Έτσι είναι. Το τσιμπούρι, Το τσιμπούρι, το παγαμάκι. μπαγλαμαδάκι. Παγαμαδάκι, τσιμπούρι. Νανούρισμα θυμάσαι που εκοίμιζανε τα μωρά. Πώς. Άντε να σ' ακούσω. Δεν το έκανα. Εμείς δεν το κάναμε. Θυμάσαι πώς το λέγανε. Ήσαν οι γριάδες. Τι Ήσαν οι λέγανε. γριάδες που ανανούριζανε. Εγώ δεν το έκανα. Ναι, δεν το έκανες. Ξέρεις όμως τι λέγανε. Όχι, όχι. Δεν ξέρεις τι λέγανε. Εβραϊκές. Άλλο τι τραγούδι θα μου πεις, κυρία Παρθένα. Ό,τι τραγούδι θυμάσαι θέλω να μου πεις. Δεν υπάρχει βιασύνη. Να το θυμηθείς και να μου το πεις. Γιατί ξεχνώ. Όλα τα ξέρω. Όλα τα τραγωδία σέσανε χοροντικά. Μπορούσα. Ναι. Μπορούσα. Είχατε και μακρύν καητέ. Είχαμε τώρα. Μακρύν καητέ. Ήταν. Άμμο μυρολογία. Όχι. Μυρολογίας όχι. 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 Όλα ήσανε. Εντάξει. Χορευτικά. Ναι, ναι. Ναι. Μυρολογίας δεν είχαμε. Μάλιστα. Όχι. Τι άλλο τραγούδι θα μου πεις. Και τώρα ξέχασαν όλα από τον νου μου. Μερικές φορές κάθομαι πάνω στην πόρτα και τραγουδώ σιγά σιγά. Ναι. Σαν κοιμάται. Κρούνες ο νους. Όλα πακρούνε. Κρούνες ο νους, Και ναι. τώρα γιατί να ξεχνώ. Η μάνα μου και η μάνα μου αυκά σαραγκατλένει. Ο Πέτρος το Μοθόπωρο, εμάς τα σημαδεύει. Α, ωραίο. Ερωτικό είναι αυτό. Και πάνε είσαι έμορφος να σαν που φτάσει άντρα. Αυτό που πρόβαζε με τη μένα, τα που θέλει και χάρτα. Έτσι. Σου πάνε είσαι όμορφος να σαν δεν φτάσει άντρα. Ας τα χωρώτας και ελαμιτινέ τα πρόβατας και χάντα. Το λες. Είσαι και Παρίσι. Με καλή εγγύηση. Σε μεγαλείο εγγύηση. Πρόσκειται το χωρί και βρίξατε μεγαλείο. Και ύστερα είσαι και Παρίσι από μεγαλείο εγγύηση. Πρόσκειται τη Μασχβά και βρίξα από Ιωσμά. Πώς είπες. Κλώσκι τέρεν. Τη Μασχβά, η Μόσχα. Α, μάλιστα. Μασχβά, είσαι και Παρίσι από μεγαλείο εγγύηση.
κλωσκετήρι τη Μασκβάν και βρίξα από με γιοσμά. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Τραγούδα το λίγο. Α, θέλω να σε τραγουδώ. Πώς είναι η μελωδία για να καταλάβω την καητέ. Μελωδίας πολλά είναι. Ναι, για να γρικώ λίγο την καητέ. Ναι. Αυτό εδώ, Αυτό εδώ είναι ναι. και εκεί ήρθε. Ναι. Και το αγαπούσαμε, ναι, αυτό χορεύανε. Ναι. Χορεύαμε. Τικ. Ναι. Εσείς το τικ λέτε ίσον χορό. Ίσον χορό ποιο λέτε, το τικ. Νομίζω έτσι. Ναι. Ατού χόρευαν και σέρα χορό. Οι άντρες. Ναι. Ήσανε στο χωριό μας δύο αυτοί οι άντρες. Οπότε χορεύανε αυτό της σέρας. Πολύ καλά. Κανένας από εκείνους, από τα παιδιά τους, από τα εγγόνια τους, κανένας δεν χορεύει. Όχι, όχι. Μας πόλεμος και αυτό και όλα με την ανακατεύαμε. Ναι. Πολλοί ήταν πόλεμος, πολλοί χάθανε και στον πόλεμο. Ναι. 35 παιδιά από το χωριό μας χάθανε στον πόλεμο. Μάλιστα. 35 παιδιά από μέσα στο χωριό μας. Πώς θα έλεγες την καητέ, για σκάλωσαν την καητέ. Ποιον έλεγα. Όποιον θέλεις πέει. Όποιον θέλεις πέει. Ένα γατενό σαντέτικο θέλω να ακούω. Το λέω με και σαντέτικα είναι. Όλα σαντέτικα είναι. Ναι. Όλα σαντέτικα είναι. Το τσοπάνον, πες το τσοπάνον. Αφού εξέρτησα το. Τσοπάνε είσαι όμορφος να σαν δεν φτάσει άντρα. Ας τα Τραγωδευτά. Τσοπάνε είσαι όμορφος να σαν δεν φτάσει άντρα μου για μάνα. Άσε και λάβετε ναι τα πρόβατα σκυχάντα. Τι δεν είσαι. Κι άλλο, πέι. Πέι, καλά λες τα. Πολύ καλά. Και έχεις και μορφολαλία. Τι έχουμε τα στράτοπα, τι έχουμε τα βρία, έκαυσαν και μάντανε και τεμόν την καρδία. Εφέκαμα τα και τι όμορφα μέρη ήσαν. Δεν από μέσα την πόλη μόνες. Ναι. Αλλά είμαστε άκρη την πόλη και είχαμε και κήπο. Ναι. Αυτό το τραγούδι που είπες τώρα, κυρία Παρθένα, άλλο. Εγώ το έβγαλα. Δικό σου είναι. Δικό μου. Τις έχουμε τα στρατοπά, τις έχουμε τα βιβλία. Έκαψαν και μάντανε του λώνουν τα καρδίας. Δεν μόνο όχι. Έτσι, σωστά. Πολύ σωστά. Νόμισες εγώ ήθελαμε να έρθουμε. Το σπίτι μας είχαμε, τον κήπο μας είχαμε. Ναι. Εκεί η ζωή ήταν πιο ελεύθερη. Εδώ ήρθαμε, δύσκολη ήταν. Και τώρα Ακόμα πιο δύσκολη. ο Θεός να κάνει και τη σύνταξή μας να μην κοβώνει. Τι θα γίνομαστε. Εγώ έχω και αδέρφια και έχω και ανέψεπα πολλά. Ναι. Αλλά καθείς έχουν οικογένειες. Τα αδέρφια σου πού είναι, κυρία Παρθένα? Ο αδελφός μου είναι στο Κορδιλιό και που πέθανε και ο αδελφός μου, η οικογένεια της στο Κορδιλιό είναι, στο Ελευθέριο. Ναι, και εγώ στα Ελευθέρια μένω εδώ. Ναι. Και έχω αδελφή στο Ρεόκαστρο. Ναι. Και έχω μια αδελφή στην Αθήνα. Μάλιστα. Κάτι που έλεγες για τη Σαντά εδώ στο Γλυκής. Στη Σαντά έχετε συγγενείς? Όχι. Στη Σαντά. Ναι. Έχω την ανιψιά μου που είναι γιατρός, εκεί χτίσε σπίτι και εδώ έχει διαμέρισμα. Αυτή πώς είναι αυτή, πώς είναι, όνομα και επίθετο πώς είναι? Αυτή Ξημίτοβα. Είναι και αυτή Ξημίτοβα. Και αυτή Ξημιτίδο Ουρανία. Ουρανία. Του Αχιλλέα. Μάλιστα. Το αδερφού σας παιδί. Γιατρέσα. Γιατρέσα. Εκεί το σχολείο μας, το χωριό μας τελείωσε άριστα και πήγε στη Μόσχα, τελείωσε τη ιατρική και 18 χρόνια έμαθε, τελείωσε και δούλευε στη Μόσχα. Ναι. Μια φορά την είπα, Ουρανία, έλα εδώ να ζήσεις, να μην έρχεσαι. Όχι, πεν.
Εγώ είπε εδώ, είπε με τη Τσοπάνου έρχομαι στο Σουχούμι. Εγώ εκεί με τη Πραθεσόρ, λέω. Πραθεσόρ, ξέρεις. Βέβαια, καθηγητές. Ναι. 18 χρόνια με αυτόν σε δούλεψε. Μάλιστα. Και τώρα δουλεύει. Στο Κιλκί, Και στη Σότσι. κυρία Παρθένα, στην Τυφλίδα, στο Σοχούμι, όταν κάνατε γάμο, τι τραγούδι λέγατε για το γάμο? Ό,τι θέλουμε. Από όλα είδα. Όλα ήτανε. Όλα. Είχε τραγούδι για το γάμο, που ήταν μόνο για το γάμο? Ταχπαστών. Ταχπαστών ποιον έτωνε? Όταν υπέρνανε στην ίση. Ναι. Το χώρο χόρευανε. Και έρχομαι πάντε μορφή. Πίστε την μασέαν ιαραμάν. Τα τέτοια. Πίστε την μασέα. Ναι. Συνέχισε. Η νύχτα χαμογέλασε τη χώρα στην ημέρα. Έτσι λέει. Πώς. Η νύφε χαμογέλασε και φώταξε ημέρα, λέει. Ναι. Άρα λέγανε. Έτσι έτωνε. Έτανε. Ναι. Έτανε μόνο και έλεγα. Ναι. Για πες, άλλο το έλεγανε. Άλλο τι τραγούδι έχει? Τραγούδι έναν κόσμο είναι, ο τραστό μου, έναν πακέ. Κυρά συναδάρα, συνθυμές είχαμε, λέτε, άρρωζο και πορκύρο με τη μάνα, δεν λέτε. Α, το ένα από εκείνο το τραγούδι αυτό. Ναι. Πέρα το ξανά, Ισάκ. Μία κι άλλο. Κυρά συναδάρα, συνθυμές είχαμε, λέτε, άρρωζο και πορκύρο με τη μάνα, δεν λέτε. Αυτό γράφει. Ναι. Βέβαια. Εμείς χάλασαμε το πά. Γιατί? Το τραγούδι δεν είναι με τη σειρά και όμορφα. Εγώ θα τα βάλω στη σειρά. Μη στεναχωριέσαι. Το εν βίντεο κι εγώ εφτάγατο. Ναι. Απλά θέλω να μου πεις κάτι να είναι έτσι ολόκληρο. Όχι ένα στιχάκι μόνο, ένα ολόκληρο να είναι. Ένα τραγούδι ολόκληρο. Ας λέω σε ένα τραγούδι. Ναι. Στις περήφανα πουλάκια που πετάτε πιο ψηλά κι αν θα πάτε στην Ελλάδα χαιρετήματα πολλά κι αν θα δείτε τη μανούλα μου πες την πως σκοτώθηκα με σκοτώσαν τον γκαϊνιανό στη Σαγκύρα στα βουνά και μου θάψαν τον γκαϊνιανό δίχως άλγη και παπά. Άφησα γυναίκα χείρα και παιδάκια όρφανα που γυρίζουνε στους δρόμους πεινασμένα και γυμνά. Κι όσα χρήματα κι αν έχεις να τα δώσ' στον βασιλιά για να φτιάξουνε κανόνια και χτυπούνε την Τουρκιά. Πω, αυτό ήταν πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, κυρία Παρθένα. Ναι. Μπράβο. Έτσι όπως είπες αυτό έτσι στη σειρά, άμα θυμάσαι κανένα να πεις είναι πολύ καλό. Εμείς τα πηγαίναμε στους γάμους, Ναι. ήξεραμε πολλά. Τώρα θα λέω ένα ακόμα. Βεβαίως. Καράβι, καραβάκι που πας γυαλό κι αν είστε για την πόλη σταθούν να έρθω κι εγώ. Δεν είμαι για την πόλη ούτε για τα νησιά, μόνο είμαι για την Κρήτη, για τα γλυκά κρασιά. Κατέβα κρασοπούλα και κέραμας κρασιά, εμάς τα παλικάρια, τη Κρήτη στα παιδιά. Τη Κρήτη στα παιδιά πολεμούσανε, όλων των καιρών πολεμούσανε. Αυτό ήταν η Τουρκία, οι Τούρκοι κάνανε πόλεμο και τα παιδιά της Κρήτης ήταν παλικάρια, νίκησαν. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτή η εικόνα ποιανού είναι, ο Χριστός? Αυτό παλιό είναι. Ποιος εδώ και σε εδώ?
Εγώ αγόρασα το. Αγόρασες. Οπότε ο Στάλιν έκλεινε και χάλανε τα εκκλησία στην Ναι. Ρωσία. Ναι. Έφερανε, πουλάνε, αγέρι είχαμε στον Άγιο Γεώργιο. Α, Και έτσι. εκεί κοντά πουλούσαν και εγώ τα αγόρασα στα 5 ρούβλια. 5 ρούβλια. Ναι. Και τον Αγιώργη τον λες αέρτς. Ναι. Το- Εκείνο την Α, έτσι, εικόνα, έτσι. την ουρανία στο παιδί είναι τώρα στενά τον. Άλλο κάτι. Αέρι Μάια Σόδωρε με τα άσπροντα λογόπων. Ναι. Υπάρχει έλα κρένσμεν Σε αγάπη στην Αγκαλιόπον. στην Καλόπον. Ναι, ξέρεις θα το είδες. Οπότε δεν τα λες, είτε δεν τα Ανασφάλτατα. κάνεις, ανασφάλτατα. Ναι. Αέρι μ' κιάε γρήγορα, πώς λέει, Αεθόδωρε. αέρι μ' κιάε θόδωρε, τη δεις παποδεδίζω, ξέρεις το άλλο. Όχι. Πεκιάρτς να λάσκουμε εν καλό, γιώξα μου να γυναικίζω. Δεν το έβαλες παρόλα. Αέρι και αστόδρο μετά σπροντα λογόπων. Υπάρχει και έλα κρέμψε στην Γκαλιά και αγάπη στον Καλόπον. Έτσι, ναι, α το ξέρα το. Ναι. Ναι. Άλλο. Αλλιώ είναι έναν αγελάς. Ναι, πέρα το. Ζουρνατσάντο βρούιτα ουλ και σίκουμα χορεύνε. Ζουρνατσάντο βρούιτα ουλ και σίκουμα χορεύνε. Συνάγαπα στο χουρμάλουχ πατούν και χαϊκουρεύνε. Οι γονείς σου, Α. μήπως ήταν στο Ζωνατζάντον. Όχι. Η Ζουρνατσάντετ ήταν 8 χιλιόμετρα από εμάς, από το χωριό μας. Ναι, Ναι. Αυτό η Ζουρνατσάντον, στην Τουρκία είναι εκεί. ναι. Εσύ Ζωνατζάντο λες στο Στοχούμι κοντά. Αντί 10 χιλιόμετρα είναι η Κούμα, το χωριό μας. Αυτή- Και 8 χιλιόμετρα είναι αυτή η Ζουρνατσάντον. Ναι. Εκεί ήταν ο Άγιος Αγέριος και οπότε τα αερί εμείς όλοι παίρναμε εκεί. Χόραβαμε! Έφτιανα με κερία, η Ναι. εκκλησία ανοιχτό. Ναι. Αγιές. Α, Άγιος Γιώργιος. Γιώργης. Αγιώργης, Αγίες ναι. παλαιώματα. Ναι, μάλιστα. Και πίνανε Πανοήρ. Ναι. Μάλιστα. Α, Άλλο τι θα θυμηθείς να μας πεις. Εκεί μέσα έχω εικόνες. Το ένα είναι αυτό στη ουρανία στο παιδί το έζωραστε. Ναι. Τα άλλα εγώ τα αγόρασα από την Παναγιά σου μιλάω. Από το Σοχούμι άλλο τι έφερες εσύ. Έφερες κανένα κοιμήλιο. Τι, Κοιμήλιο. τι, Κάτι παλαιό. τι είναι αυτό, Αυτό ας πούμε είναι κοιμήλιο. ποιο. Η εικόνα του Χριστού. Ακούνα στο όλα τα έφερε τα λεφτά μου. Ναι, Εκεί είναι και εκεί είναι. ναι. Εκεί είναι η εικόνα. Ο άγγελος. Εκεί είναι η εικόνα. Ο άγγελος. Δείξω να το Ναι, είδα το, είδα το. Το μωρό αισθηνητικά είναι γουίν και κοιτάζει να μην πέφτει μέσα. Ναι. Αυτό το είχε η θεία μου, τη μαμά μου αδελφή. Και είχε να το μόνο μέσα στο δωμάτιο της. Και δεν παντρεύτηκε. Και μια φορά την είπα, θεία καλή, αυτή την εικόνα είναι θα δεις. Και είναι βέβαια να αποθάνω λάπαστο. Απέθανε. Και εγώ απ' την ύφη κρυφά διάκλεψα το. Και τώρα στο σπίτι. Εκείνη ήρθε και φίλοι μας να παίρναμε. Ναι. Εσένα σε είπε έλα έπαρτο. Όχι. Όταν πέθανε, να παίρνανε εικόνα συνήθως δεν ήθελε. Ναι. Όλα θα ήσανε και εκείνη. Ναι. Και αυτό εμένα είπε με λόγο και θα είναι λάπαστο. Ναι. Και εγώ τα πήγαμε στα σένα. Όταν ήταν θάνατος, κάποιος σε πέθανε, τραγόδνανε. Πίνανε άμα κλαψιματί λόε, Μυρολογίας. μυρολογίας. Πανηχίδα. Ήσανε. Πανηχίδα. Εγώ όλους έστειλα με αυτά. Τι Και εννοείς. εγώ έβγαλα πά. Έκανες, Ίδια πά βγάλα. έκανες και τραγούδια. έλεγα. Ναι, στα θάνατος εγώ τη μάνα, τον πατέρα, τη θειούδης και τι να εγώ και κλάψα. Ναι, Και εγώ έβγαλα και έλεγα. ναι. Α, του Κάσου Σοχούμι, εσείς καλαζεύετε και τουρκικά. Γιώχ. Όχι. Ποντιακά, Ποντιακά, ελληνικά ελληνικά και ρωσικά. και ρωσικά. Ναι. Έτσι. Ο πατέρας μου τελείωσε σχολείο. Ναι, Και γεωνικά πάνω. ναι. Γεωργιανικά παμάθησανε μας
την εβδομάδα 3 ώρες. Χόρευατε το τάσ. Τη μητερίτσας. Και τη μητερίτσα σε χόρευατε. Ναι. Το καζάτσκα. Καζάτσκα πήγαινε. Ρώσικο άμον το τάσ. Τα χέρια. Ναι. Ναι. Χόρευατε. Τη μητερίτσα σε χόρευατε. Ναι. Και έλεγατε. Το τάσου που χόρευαμε. Ναι. Απάνω στη μητερίτσα στο χορό. Το τραγούδι εξέρτσα το. Μητερίτσα μου γλυκιά, θέλω να αγαπητικιά, στον τζακάλι στον μπακάλι και στη διάβολη το γεια. Θα το ξέρω. Αυτό μόνο ξέρεις. Άλλο στιχάκι δεν ξέρεις πάνω σε αυτό. Αυτό μόνο το έλεγαμε. Ναι. Οπότε μητερίτσα μου γλυκιά, θέλω να αγαπητικιά, στον τζακάλι στον μπακάλι και στη διάβολη το γεια. Ναι. Ναι. Ύστερα ο αδελφός μου που έκανε τα ενήθεια του, εδώ μακρά όχι, σε ένα μαγειρίο να πες. Ναι. Και εκεί σε αδελφό μου ήταν ένα παιδί, εκείνο το παιδί ήταν ασωτυφλής και νομίζω Αρμέγγον ήτανε. Ναι. Έπαιζε με αυτό στον ήταν νησί. Τύμπανο. Με αυτό εργαλείο που παίζει. Και τόσο γκέμορφα έπαιζε, τόσο γκέμορφα. Είπα εκείνον, γιατί και έφερετε να του νους. Ναι. Και τους λέω, κάνετε τη λεσγίγκα. Η λεσγίγκα είναι μουρζίνικο τάνης, το χορός. Ναι. Και αγαπώ αυτός το χορεύει καλά. Ναι. Ναι. Αλήθεια. Εκεί Ισάκ, την άλλη φορά που θα έρθω θα το χορέψεις να σε δω. Άμα. Για λίγο, όχι πολύ. Άμα θα το έχεις, να το παίξεις. Βέβαια το έχω. Το μουρζίνικο το... Τη λεσγίγκα. λεσγίγκα. Πώς και έχα το. Έστε το, βέβαια. μπράβο. Θα φέρω το καστόφωνο να παίξει. Ναι. Ακούς. Πώς θα με χορέψα τώρα, εντάξει, θα χορέψω. Αυτός, Ναι. όταν σε αδερφού μου τα γεννήθεια εκείνο το παιδί έπαιζε με 2 πάλχας, άμα εκείνο έτον χτιστών στο φάμπρικα αυτό. Ναι. Και έπαιζε, αυτός και καλά έπαιζε και έπαιξε μία τηλεσγίγκα, αυτός και σκόθε να χορεύει. Ναι. Εκεί δεύτερο φορά όταν έπαιξε, μάμα χορεύω, πήρε το ζακέτα, το στάλεψε στον πρόσωπό μου και χόρεψε. Αυτός είναι όμως να χόρεψε, όλα είναι χτύπανα το τσάβος. Ισάκ, όταν χορεύεις κάνεις τα πόδια σου έτσι που τα κάνουν αυτά εδώ. Το έμενε. Κάτσε να σε γράψω να πάω λίγο πιο μακριά, περίμενε. Για να φαίνεσαι. Για χόρεψε τον. Έτσι πάει. Έτσι πάει, Ισάκ. Ωραία. Από την Κυφλίδα ήρθαν αυτά τα παιδιά στο μεγάλο του αδελφού μου το παιδί. Ναι. Και τους είπα να παίξετε το λεσγίγκα, δεν το ξέρω. Δεν ξέρω. Εκεί οι δικοί σας χόρευαν λεσγίγκα. Ναι, αυτή ήταν η νεολαία χορεύει. Η νεολαία. Οι παλαιοί. Πιένανε, οι παλαιοί ήσαν ένα. Από το δικό μας το χωρίο δεν ήσαν. Δεν χόρευαν λεσγίγκα οι παλαιοί. Οι νέοι χόρευαν. Οι νέοι το είδαν από τους Γεωργιανούς. Τα λιδούρι, Ναι. λεσγίγκα και Γεωργιανούς. Ναι, τα μουζίνικα είναι καλά. Ναι. Αυτός πήγαινε στο σχολείο. Ναι. Και τα νεόχρονο πήγαιναν στη Μόσχα. Ναι. Και καθόσαν στο ρεστοράν στο μεγάλο. Και εκεί έπαιξαν τη λεσγίγκα. Αυτοί τρέποβαν οι είπατε να πες. Είτε εκείνοι έπαιξαν. Ναι. Στο ρεστοράν έπαιζαν τα χόρευαν. Ναι. Πλήρωσαν. Πλήρωσαν. Χόρευαν ατήν. Και εκείνοι είχαν Γρουζοί. Νου, οι наши земляки, και μέτερον οι земляки. Και πίνανε τα τσάπας, δεν φτάνε που σε χόρευαν. Ναι. Τώρα άρχισαν σειρά, χόρεψαν τα σου αδερφού μου τα γεννήθεια. Ναι. Και όποιοι Ρέχτανα το. πήγανε, λέω πίστη τη λεσγίγκας και τη Γρουζιαν είναι και ξέραν το. Ναι. Δεν το έκανε σαμπίλ. Ντο. Σαμπίλ.
Σαμπίλ το είναι. Ο νέας της Λεσγίνκα. Πώς λες αυτό, πώς λες αυτό? Σαμπίλ. Σιαμπίλα το ρωσικό. Σιαμίλ. Σιαμπίλ. Σιαμπίλ. Σιαμπίλα το ρωσικό. Ναι, ρωσικό. Οι παλαιοί και χόρευαν τη Λεσγίνκα. Τεσέτορεν οι παλαιοί. Ναι, αφού Όχι. Μανάχον τα ποντιακά χόρευαν. Ναι. Αφού Εκεί χόρευανε το... Πώς το λέγανε εκείνο, τη Σέρας που χορεύνε, πώς το λέγανε το, τη Σέρας. Τη Σέρας έλεγαν Σέρας, γιώξαμε έλεγαν το Λάζικον. Όχι, Σέρας. Σέρας χόρευαν, είχαμε δίνω μας, τους σουγκιόμορφα χόρευαν. Ναι. Επίνανε στο σχολείο και έναν αίκον καιρών, τα όλα κυλούσε τέρνανε. Ναι, είναι εντυπωσιακό. Αυτό από την Τουρκία είναι, αλλά οι δικοί μας ήσανε που το ήξεραν. Βέβαια, οι πόντοι το ξέρανε. Ναι, οι πόντοι ξέρανε. Σαν τέτοιο χόρευανε καλόν Σέρα. Αυτοί σαν τέτοιες είναι. Ναι. Οι δικοί μας ήσανε. Ναι. η αρχή μας τώρα έχει σαν Σάντα. Νέα Σάντα. Ναι, σαν τα ξέρω. Εκεί ήμουνα δάσκαλος, εγώ στα ποντιακά. Ήμουνα και εκεί. Και εκείνη η εκκλησία χτισμένη στη Ρωσία. Ναι. Εδώ από τη Ρωσία πολλά εκκλησίες έχτισανε. Οι άντρες στο Σοχούμι, οι παλαιοί, εκτός από το Σέρα το χορό, Μανασί χόρευαν και κάτι άλλο χορό μόνο αντρικό που ήτανε. Χόρευαν και χόρευαν. Μαζί, όλοι μαζί, άντρες γυναίκες. Είχε χορό που ήταν μόνο για άντρες, άλλο χορό. Όχι. Όλοι μαζί. Είχε χορό που ήταν μόνο για γυναίκες. Όχι. Ούτε άντρες ούτε γυναίκες, όλοι μαζί χόρευαν. Ναι, χωριστά όχι. Μόνο το Σέρα το χορό χορεύαν οι άντρες. Εκείνοι, επειδή εμείς οι γυναίκες δεν χορεύαμε τότε. Ναι. Εκείνοι οι αντρικό χορό είναι. Αντρικός χορός. Εκείνο ένα από την Τουρκία ήρθε. Μπράβο. Ναι. Σωστά. Στο σχολείο που ήσασταν, σας μάθανε εκεί τραγούδια? Τραγούδια βάλανε πρώτα ελληνικά, από όταν μαθαίναμε ελληνικά. Ναι. Και ύστερα τα κάνανε ρωσικά. Ελληνικά τραγούδια τι σας μάθαιναν? Από όλα. Τι θυμάσαι? Θυμούμαι τώρα. Θυμάσαι. Κρούσο... Εδώ στα ημέρα στον και στον νόμο και λόγω το λισάκι να ούτε εμείς τραγούδαμε στα ελληνικά. Ναι. Τι τραγουδούσατε για την... Τι τραγούδια ήταν, παιδικά τραγούδια ήταν ή... Μη με σκοτώνεις άλλο. Αυτό? Όχι αυτό. Ναι, αυτό δεν είναι. Ναι. Πώς τα λέγανε, ξέχασα πράγμα. Ναι. Τα τραγούδια ήσανε και βγάλανε, πώς να λέω, πώς έλαξανε τον νόμο, ήρθανε οι Σαββετικοί. Α, τέτοια τραγούδια. Αυτά ήτανε πολιτικά, κομματικά τραγούδια. Ναι. Πολιτικά ήσανε. Πολιτικά ήσανε. Θέλανε και θέλανε. Αφού έναμε στο σχολείο θα τραγουδήσουν. Βέβαια. Κότσαρι χορευάνε, είπες? Όλα τα χόρευαν. Κότσαρι. Ναι. Ατού. Ναι. Ατού στο Σοχούμι χορεύανε. Το κότσαρι πήγε, πώς ήταν, εδώ ήσαν. Ως κουτσάρι και άλλο χώρο, μαθηγητέρι, το κορίτσι που είναι καταλάβει. Αυτό ήταν, ξέρετε το καλά, ο Κυριακής. Για το τάσι δεν θα ελες, που χόρευατε το τάσι είπες. Ναι. Χορεύατε και το άλλο και τη Λεσγίνη και τα λοιπά. Το τάσι, ναι. Εμείς στη Ρωμαία και χόρευαμε το. Οι Οριανοί χόρευαν κατά μας καλή. Ναι. Τάσ χορό. Έλεγανε τάσ, διώξαμε τα γαϊτέ. Εγώ τάσ έξερα. Τάσ, ναι. Απάνω στο τάσι το χορό εξάς κάνα τραγωδία να λες μας. Όχι, εγώ τραγούδια δεν είχαμε. Ναι. Μόνο το χορό. Χοροντικό ήτανε. Ναι. Χοροντικό. Άντρας τον ξέρει, η τρεγόνα, όλο το ξέρω. Θα σοβάσαι χορτάρε, τρεγόνα η κορώνα. Επιένει η τρεγόνας σορμάν, εσέρευε τσατσία, τα καδούπας έστανε και είχανε πλουμία, ύστερα λέγανε. Τώρα, εγώ πολλά χρόνια τίποτα. Ναι. Θα έρθανε στο νους, θα έρθανε. Αν δραστάτε τον ξέρεις εκείνο που έλεγαμε και
η τριγώνα ή η τριγώνα, όποιο πει χωρί το φτάρε. Κοινοβαλά. Και μαρέν τα παλικάρια. Φαίνεται. Τρομαχτώνε, χόρευατε. Από όλο. Το τρομαχτώ μας. Χόρευαν, εγώ και χόρευα. Πού πήγαινε. Ναι. Πήγαινε. Εκείνη άρα. Γρήγορα και. Ναι. Το τι. Μπορεί τι και να κάνω αυτό. Ίσον είπες. Το ίσο είναι ένα άλλο. Το ίσον ποιον. Πώς πάτε αυτά που γυρίζουνε, τύχα, σιγά σιγά. Ναι. Τύχα σημαίνει σιγά σιγά. Ναι. Εσείς το σιγά σιγά έχετε. Σιγά σιγά. Εμείς σιγά σιγά. Γάλε. Λοιπόν, συζητήσαμε. Σιγά σιγά. Ναι. Τύχα. Ωραίο. Α, το ποντιακό είναι το τύχα. Τύχα. Ναι, ποντιακό είναι. Α, ρωσικό. Ναι. Σιγά σιγά είναι. Στέρα είναι ποντιακό. Στέρα σημαίνει σιγά σιγά ή σημαίνει δίπλα. Ο ένας δίπλα στον άλλον. Όχι, σιγά σιγά. Σιγά. Στέρα. Δίπλα ο ένας με τον όνομα και Γιάννε. έτσι. Γιάννα. Γιάννα. Ναι. Και καλά ξέρετε τα λέμε. Προσπαθώ. Εμείς τώρα παδακά είναι στα ποντιακά παμιλούν, ρωσικά παμιλούν. Κύριε Παρθένα, έχει ένα... Ελληνικά παμιλούν. Ναι. Εσείς πολλά περάσατε και έχετε και εμπειρία. Ζήσατε πολλά χρόνια και ζείτε, δόξα τω Θεώ. Εκεί, εσείς χριστιανοί ήσασταν εκεί. Ναι, εκκλησία εκεί είχατε δική σας. Κάθε ένα χωρί είχε την εκκλησία. Τι εκκλησία είχατε? Στην πόλη 2. Ναι, εσείς Η Ευαγγελίστρια ήταν μέσα στην πόλη. Ναι. Ήταν και ένα ρωσικό στην πόλη. Ναι. Και εσείς ποια ενορία ήσασταν, ποια εκκλησία είχατε? Πέτρος Παύλος. Μάλιστα. Ήταν Αγγελίας. Ήταν Κωνσταντίνος, Ελένη. Ναι. Πολλά χωρί. Ναι. Ήταν μια εκκλησία 30 χιλιόμετρα από την πόλη μας. Οι ψάλτες εκεί, οι ψάλτες, οι παπάδες όλοι δικοί σας ήτανε. Ναι. Σαντέτ. Ναι. Το μοναστήρι τι ήτανε? Σουρμενίτ πέσανε. Και Σουρμενίτ. Σουρμενίτες. Εμείς στο χωριό μας είχαμε και ένα κομμάτι μας Σουρμενίτας. Οπότε εκείνος που ήρθε πήρε άδεια από την Ελλάδα και να έρχονταν στη Ρωσία. Εκείνος οδηγούσε Ορφανίδης και είπε στα άλλη φορά. Ισάκ, άλλη φορά θα έρχομαι. Ακούς? Φαΐ να πάμε κάτι. Θα έρχομαι, Ισάκ, δίγωσε το λόγο. Μόλις η μαμά σου θα θυμηθεί και άλλα θα έρθω να γράψω και άλλη φορά. Εμείς για τραγούδια είμαστε. Μπράβο. Ναι. Το μοναστήρι τι ήτανε που είπες, κυρία Παρθένα? Είχαμε μοναστήρι στο χωριό μας. Ποιος Άγιος ήτανε? Αγιάννης. Ο πρόδρομος? Πρόδρομος. Μάλιστα. Και εκείνο που ήταν... Ανδρικό μοναστήρι ή γυναικείο? Γυναικείο ήτανε. Εκεί ήτανε και όλοι καλογρεάδες. Καλογρεάδες. Αλλά ήσαν οι Ρώσοι. Και εμείς, η μαμά μου και η γιαγιά μου μας παίρνανε τον αδερφό μου και εμένα μικρή 3 χιλιόμετρα, προσπαθούσαμε και πηγαίναμε. Ναι. Όταν ήταν εκείνη την ημέρα η μνήμη. Ναι. Πάμε. Πότε ήταν το πανηγύρι? Όταν που τον κόψαν το κεφάλι? Δεν θυμάμαι. Ναι. Τα καλοκαίριστα δεν ήταν, άνοιξη ήταν. Ναι. Πάμε στον Αγιάννη, εκεί οι καλογράδες οι Ρώσοι, οπότε μπαίνανε και ήσανε κόσμος στέκει στο πόδι, εκείνοι χτυπούσαν έτσι. Μια γυναίκα είπα του και είπε «Καλά τι κάνει και ξοφτανάτης». Εκείνοι οι Σαββητικοί χάλασαν το μοναστήρι και εκείνους όλους και σε πάστρες. Το μοναστήρι ήταν ρώσικο ή ελληνικό? Ρώσικο. Ρώσικο. Οι εκκλησίες όλα ήσαν ελληνικά. Στον Ιάφωνο που είχαμε μοναστήρι. Πού? Ιάφωνο. Το Ευαγγελίστρα στην πόλη και τώρα δουλεύει. Ναι. Δουλεύει. Εκεί είναι Ρώσοι που πάνε. Παπάδες είναι Ρώσοι. Ήσανε παπάδες από εμάς Έλληνες. Όλους τους φυλάκουσαν, όλους τους χάσανε. Ο Στάλιν
Μας έφαε. Ναι, δεν Τους ήθελε, φόβησε. τους Έλληνες δεν τους ήθελε, ναι. Ναι, Αυτά τα διάβασα στην ιστορία, τα ξέρω τα γεγονότα αυτά. Ναι. Μάλιστα. Κυρία Παρθένα, από εκεί που ήταν λιράριδες αυτά, οργανοπαίκτες που παίζαν και τραγουδούσανε, εδώ στην Ελλάδα δεν ήρθανε που ζουνε ακόμα? Ξέρεις κανέναν που... Νεαροί θα είναι. Νεαροί θα είναι, αλλά ποιος είναι εδώ, δεν ξέρω. Να παίζουν. Τι είναι στο Δικό σας λιράρης από εκεί, από το Σοχούμι που ήρθε. δικό μας. Δικό σας λιράρης από το Σοχούμι. Δεν είχαμε. Δεν είχαμε. Ναι. Έτσι μας έκανανε. Χαθήκανε. Δεν ξέρω. Χαθήκανε. Ήταν και πόλεμος που αν είναι μακριά τα χωριά. Ναι, ναι. Κατάλαβα. Οπότε έπαιζαν ποντιακά στην τηλεόραση. Τώρα δεν κάνουν τίποτα. Και εκεί ένας τραγουδούσε. Στο κρατικό έπαιζε, τώρα το κρατικό το κλείσανε. Θα ξανανοίξει εκείνο. Ανοίξει. Ναι. Και έπαιζαν και ξενίαζαν από το χωριό μας δίπλα ένας τραγουδούσε και λέω αυτός να μην είναι εκείνος. Μίαζε η φωνή του. Ομοίαζε. Ναι. Έχει κάτι τραγούδια για τους μήνες, για τον Καλαντάρη, για τον Κούντουρον. Ξέρετε το? Όλα ξέρουν. Μπαμπέ. Ιανουάριος, Ιβάριος, Μάρτιος, Απρίλιος. Στα ποντιακά. Ναι. Πώς έλεγατε στα ποντιακά? Καλαντάρς, Κούντουρος, Ναι. Μάρτς. Μάρτς, Απρίλης, ο Μάιος, Κερασουνός, Ναι. από όλα ξέρω. Εγώ γραμμένα πάχατα, να Ναι. μην τα ξεχνώ. Μάλιστα. Φωτογραφίες από εκεί έχεις? Φορούσατε τα ποντιακά τα ρούχα? Ζύπκας είχατε? Ζουπούνας? Όχι. Δεν το έφορνανε? Εκείνα είχαν τα θέατρα που έπαιζαν, εμείς και είχαμε. Ναι. Θέατρα έπαιζαν ποντιακά. Οι παλαιοί, Ναι, ναι. η γιάγια ο πάπος, φόρνανε ζουπούνας και ζύπκας, αΐκα πράγματα, γιόξα μιόκ. Όχι, όχι. Και φόρνανε. Τούρκικα. Εκείνο που έρθανε στην Τουρκία, εκείνα Ναι. επέταξαν μετά. Γιατί? Η έμα και χώρα. Ούτε η μάνα μου. Ναι, φόρνανε τα καθημερινά τα λώματα. Καθημερινά όπως φορούμε τώρα. Ναι. Ήτανε, είδα ζουπούνας είδα. Ναι. Αλλά εκείνα πέραναν τα, αφού κανείς και φόρνανε τα, πέραναν τα θέατρα, τα έπαιζαν Ναι. και είχαν τα. Εσύ κάνα κοιμήλιο κέις, κοιμήλιον. Έλα μορφούλα μου έλα, με καψες καρδιά μας τώρα. Πες μου πως σε αγαπώ, να τα δώσω όλα σένα. Τσοπάνε είσαι όμορφος, να σαν πέφτα σε άντρα μου για μάνα. Άσε και λάβετε με τα πρόβατα σκυχάντα.